Καλησπέρα σας αγαπημένοι μας τηλεθεατές, καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Καλώς ήλθατε και απόψε στην Ζωή είναι γυναίκα. Με την απόψινή μου καλεσμένη πραγματικά θα ξετυλίξουμε ένα κουβάρι κάποιων ετών από την προσωπική της ζωή και μάλιστα κάποιων ετών που έχουν συγκλονίσει και την ίδια αλλά και την ίδια της την οικογένεια. Η απόψινή μου καλεσμένη, φίλες και φίλοι, δεν ανήκει στις επώνυμες κυρίες. Άλλωστε, έχουμε πει πάρα πολλές μέσα από την εκπομπή μας πως δεν κάνουμε καμία διάκριση, δεν κάνουμε καμία σύγκριση. Όλες είμαστε άξιες, όλες είμαστε ικανές. Δεν είναι λοιπόν κάποια επώνυμη, είναι όμως μία ηρωίδα. Σαν και αυτή, πάρα πολλές, χιλιάδες, με το δικό της Γολγοθά, με το δικό της πρόβλημα, ούκο λίγες στην οικουμένη. Είμαι σίγουρη ότι όταν σας την παρουσιάσω και όταν αναφερθούμε σε εκείνη την μάστιγα που δυστυχώς χτυπά μία στις 12 ή και στις 10 θα λέγαμε γυναίκες, τότε πολλές από εσάς θα πείτε «Ναι, είμαι κι εγώ σαν κι αυτή, περνάω ή πέρασα τα ίδια». Η κυρία Αγαθή είναι μία από αυτές τις γυναίκες ηρωίδες. Και την λέω ηρωίδα γιατί παλεύει με αυτό το θεριό, επιτρέψτε μου να το πω, εδώ και 12 χρόνια. Και βγήκε νικήτρια. Λοιπόν, αυτήν έχουμε σήμερα κοντά μας. Με αυτήν την γυναίκα θα θυμηθούμε και θα μοιραστούμε δύσκολες στιγμές στην ζωή της από την στιγμή που ανακαλύπτει τον καρκίνο στο μαστό της. Ένας άλλος λόγος που την λέω επίσης ηρωίδα είναι ότι τολμά. Τολμά και λέει το πρόβλημα και το βίωμά της και γι' αυτό ειδικά τον λόγο την ευχαριστώ ιδιαίτερα. Ο σκοπός της και ο σκοπός της εκπομπής μας να περάσει το μήνυμά της. Και δεν είναι ένα, είναι πολλά. Είναι μηνύματα ελπίδας, είναι μηνύματα δύναμης, είναι μηνύματα αυτοπεποίθησης για όποια τολμά νικά, όπως και αυτή. Χαίρομαι που την έχω κοντά μου. Κυρία Αγαθή, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς ήλθατε στην Ζωή είναι γυναίκα. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ γιατί με καλέσετε στην εκπομπή σας. Αλίμονο και αν δεν σας καλούσαμε, κυρία Αγαθή, από τη στιγμή που αποδεχτήκατε, και χαίρομαι γι' αυτό και σας ευχαριστώ ιδιαίτερα που αποδεχτήκατε να είσαστε φιλοξενούμενοι της εκπομπής μας. Θα θέλαμε έτσι να μας πάτε λίγα χρόνια πίσω, κυρία Αγαθή. Είσαστε νεότατοι. Ναι. Και εφόσον είπαμε ότι πριν 12 χρόνια ανακαλύψατε ότι έχετε αυτό το πρόβλημα, είσαστε ήδη 40 ετών. Ίσως και πριν 40. 38 ετών ανακαλύψατε ότι έχετε αυτό το πρόβλημα. Θα μας πάτε λίγο πίσω έτσι, ναι, πώς ξεκίνησε ο Γολγοθάς. Βεβαίως θα σας πάω πίσω. Ήταν το 2001 και εγώ μάλιστα επηρεάστηκα από κάποια φίλη μου, η οποία είχε ένα πρόβλημα τέτοιο. Βέβαια δεν ήμασταν ίσα στην ηλικία, ήταν γύρω στα 60, 58 χρονών, 60 κάπου εκεί. Έκανε ολική αφαίρεση μαστού, είχε καρκίνο μεταστατικό, κακοήθης καρκίνο και χρειάστηκε κάποια στιγμή να με πάρει μαζί της σε μια χημειοθεραπεία που θα έκανε. Όλο αυτό το σκηνικό που είδα εκεί και τον οργανισμό της, πώς ήτανε, πόσο έπεσε μετά τη χημειοθεραπεία, όχι με επηρέασε, με έβαλε στην ιδέα να ψαχτώ. Και άφησα, περάσαν κάποιοι μήνες, κάνα 2 ίσως μήνες και μετά ψάχτηκα. Πώς έκανα μπάνιο. Φαντάζομαι πως λίγο πολύ όλες οι γυναίκες ξέρουν πότε να πότε να κάνουν την ψηλάφιση και πώς να την κάνουν. Σας άφησε έτσι σημάδια έντονα μέσα στην ψυχή σας? Σας ταρακούνησε, ναι, σας τρομοκράτησε, όλα αυτά τα νιώσατε? Ναι, γι' αυτό και χρειάζομαι ακόμα ψυχολογική στήριξη. Και ποιο είναι το δίδαγμά σας μετά από όλα αυτά? Δηλαδή το συμπέρασμά σας? Κάτι που θα ήθελα να απευθυνθείτε και στην κάμερα, γιατί είναι πάρα πολλές οι γυναίκες που ή ζουν αυτό το Γολγοθά
ή πρόκειται να τον ζήσουν? Τι είναι αυτό που θα πρέπει λοιπόν να περαστεί σαν μήνυμα από εσάς? Ας πούμε για τις γυναίκες πρώτα που ζουν αυτό το Γολγοθά. Να το κοιτάξετε και την κάμερα, να το πείτε ήδη προσωπικά. Οι γυναίκες που ζουν το Γολγοθά αυτό θα πρέπει να έχουν πίστη, να παλεύουν, να κάνουν κατά γράμμα αυτά που λένε οι γιατροί, ό,τι τις πει ο γιατρός. Χημειοθεραπείες, ακτινοβολίες, τα χάπια κανονικά και στην ώρα τους, και αν έχουν θέληση θα ζήσουνε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και πρέπει να έχουν θέληση. Πρέπει ο άνθρωπος να κοιτάει μπροστά. Και πόσο μάλλον οι γυναίκες αυτές που έχουν το πρόβλημα. Κοιτάμε πάντα μπροστά. Και λέμε όπως άντεξε αυτή, θα αντέξω κι εγώ.